Καλησπέρα κύριε Βαγγελάκη, είναι μαζί μας ο κύριος Θανάσης Βαγγελάκης, πρόεδρος ΠΕΜΕΝ. Καλησπέρα σας από το λιμάνι του Πειραιά. Πείτε μας για την απεργία σας, ο λόγος. Σε εξέλιξη από τα μεσάνυχτα και θα ολοκληρωθεί σε λίγες ώρες, 24ωρη παμπυραϊκή, 5 από τα 13 αναστεργατικά σωματεία, δύο οι λόγοι που αποτέλεσαν να κάνουμε την 24ωρη παμπυραϊκή απεργία. Πρώτον, έχει να κάνει με ένα προσχέδιο που φέρνει η κυβέρνηση με τον κώδικα ιδιωτικού ναυτικού δικαίου, που τον αναθεωρεί και που στην πράξη, εάν περάσει και ψηφιστεί ιδιαίτερα το άρθρο 162, βάζει ταφόπλακα οριζόντια σε όλες τις κατηγορίες πλοίων στις συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Δηλαδή, προσδιορίζει ευθυνέστατα και διατυπώνει ότι η MLC, η Διεθνή Σύμβαση Ναυτικής Εργασίας, αποτελεί τη βάση και καθορίζει τα ελάχιστα μέσα από διεθνείς συμβάσεις. Διεθνείς συμβάσεις που εφαρμόζονται για την πλειοψηφία των αυτεργατών αλλοδαπών στα ποτοπόρα πλοία, στα πλαίσια της ITF, της IBF, του ILO, είναι διεθνείς συμβάσεις μισθοπίνας, και που αυτό που θέλουν χρόνια και το επιδιώκουν οι εφοπλιστές, και είναι στρατηγική τους, να περάσει σε όλες τις κατηγορίες πλοίων με τρεις λέξεις ναυτεργάτης χωρίς δικαιώματα. Καταλαβαίνετε ότι η συντριβή των συλλογικών συμβάσεων, και που δεν καθορίζουν μόνο τους μισθούς, οι συλλογικές συμβάσεις, από χαρακτηριστικά η συλλογική σύμβαση αυτή που εφαρμόζεται μιλάει για πενθήμερο 8-40 ώρο την εβδομάδα, άρα πέρα των 40 ωρών εργασία θεωρείται υπεροριακή και αμείβεται περιοριακά, αλλά υπάρχει όμως και η Διεθνή Σύμβαση της IBF που μιλάει για 6ήμερο 8-48 ώρο, άρα υπεροριακή εργασία πέραν των 48 ωρών. Πείτε μου κύριε Βαγγελάκη, με τα βαρέα και ανθυγινά τι γίνεται? Με τα βαρέα και ανθυγινά, πρώτα-πρώτα καλά για μας του ναυτεργάτη δεν υφίσταται. Απλά είναι χαρακτηρισμένο το επάγγελμα του ναυτεργάτη ως βαρύ και ανθυγινό μέχρι εκεί. Για δε τους λιμενεργάτες, επανειλημμένες οι δεσμεύσεις, τόσο της κυβέρνησης αλλά και της εταιρείας, στην Κόσκο εννοούμε, τους λιμενεργάτες, αλλά στα λόγια. Στην πράξη δεν έχουν εφαρμοστεί τα βαρέα και ανθυγινά. Έλεγα χαρακτηριστικά γιατί υπήρξε και περιακή συγκέντρωση σήμερα και κάναμε και πορεία και παρέμβαση στο Υπουργείο και συναντηθήκαμε με τον Διευθυντή του Υπουργού και του έλεγα με αφορμή το γεγονός ότι για τα βαρέα και ανθυγινά που λέγανε χαρακτηριστικά δηλαδή ο πρόεδρος της ΕΝΕΔΕΠ, του έλεγα χαρακτηριστικά ότι δεν είναι τυχαίο το γεγονός και παρότι είναι έτοιμα και σαν ναυτεργάτης το διεκδικούμε, είπε με και όχι μόνο. Δηλαδή δεν υπάρχει στη χώρα μας πανεπιστημιακή κλινική για την πρόληψη και την αντιμετώπιση των επαγγελματικών ασθενειών. Πώς μπορείς να χαρακτηρίσεις ένα επάγγελμα βαρύ και ανθυγινό αν δεν υπάρχει πρώτα και κύρια πρόληψη, αν δεν υπάρχει ένα ιατρικό ιστορικό, το οποίο αυτό θα πρέπει να το έχει το δημόσιο. Θέστε χαρακτηριστικά στους ναυτεργάτες, αλλάζεις εταιρεία, σε στέλνουν σε άλλους γιατρούς. Αυτό γιατί αν ασθενήσεις, θα σου πούνε, ξέρεις, αυτό δεν είναι απότοκος της εργασίας, το έφερες μαζί σου, τον καρκίνο, τον έφερες μαζί σου, το εγκεφαλικό, το έφερες μαζί σου, ένα πρόβλημα. Δεν υπάρχει δηλαδή ένα ιστορικό αρχείο και εμείς λέμε όχι μόνο για τους ναυτεργάτες, συνολικά για τους εργαζόμενους. Υπάρχουν μια σειρά εργασιακοί κλάδοι που οι αμοβολιστές, για παράδειγμα, δεν προλαβαίνουν να συμπληρώσουν και να βγουν στη σύνταξη, πεθαίνουν από καρκίνο στον πνεύμονα. Αυτά δεν καταγράφονται πουθενά τα στοιχεία, γιατί αν τα καταγράψουν και ιατρικά αποδεδειγμένα και επιστημονικά, θα φανεί στην πράξη οι συνθήκες εργασίας, το πώς επιβαρύνουν την υγεία του εργαζόμενου. Πείτε μου... Ξεκινάει και μπαίνει στον εργάσιμο βίο, εγώ λέω 18-19 χρονών, και όταν φτάνει στα 45-50 και τη σύνταξη δεν προλαβαίνει να παίρνει. Πείτε μου, στα 30 δευτερόλεπτα που μας απομένουν, τι γίνεται με τους συναδέλφους σας, τους εργολαβικούς? Και με τους συναδέλφους τους εργολαβικούς, από ό,τι μαθαίνουμε, αυτούς πρώτα απ' όλα δεν τους έχουν εντάξει και στη συλλογική σύμβαση τώρα που υπάρχει. Τους έχουν εξαιρέσει. Προσπαθούν να δημιουργήσουν διαχωριστικές γραμμές και να εμβολήσουν την αγωνιστικότητα της ΕΝΕΔΕΠ. Αυτό είναι γραμμή τώρα και της εργοδοσίας και συνολικά της εταιρείας.
Αυτό όμως που σαν σωματείο παλεύει καθημερινά και με αφορμή ένα χρόνο μετά το, όπως επισημάνατε και σωστά, το εργοδοτικό έγκλημα του συνάδελφου του Δακλή και που τίμησαν όχι απλά σαν μια μνημόσυνη δέηση, αλλά ότι ο θάνατος σημάδευσε τους αγώνες των λιμενεργατών και θα συνεχίσει να τους σημαδεύει, γιατί μέσα από αυτή την ανηρήνευτη ταξική πάλη, τη διαρκή, καταλαβαίνει κανείς ποιος είναι με ποιον, ποιος είναι απέναντί του, η εργοδοσία και τα τσιράκια της, και ποιοι είναι πραγματικά στην υπεράσπιση των αναγκών και των συμφερόντων των εργαζομένων. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Βαγγελάκη. Καλό βράδυ.